Θα σας πω μια μικρή ιστορία για τα χρόνια που υπάρχει αυτό το μαγαζί. Ο πατέρας μου ήρθε στην Αθήνα και δούλευε οικοδομή. Είχε ένα ατύχημα και το 60 άνοιξε αυτό το μαγαζί για να μπορεί να κάνει κάποια δουλειά, γιατί πλέον δεν μπορούσε με το χέρι του να δουλεύει πια. Ξεκίνησε να νοικιάζει ποδήλατα, που τότε για να έχεις ένα ποδήλατο ήταν δύσκολο, και κατέληξε μετά να επισκευάζει, να πουλάει καινούρια, να γίνουν τα ποδήλατα μηχανάκια. Το θέμα είναι ότι αυτό το μαγαζί υπάρχει τότε από το 60 εδώ πέρα και τη μία χρονιά γεννήθηκα και εγώ. Οπότε έχουμε μια κοινή πορεία. Τα χρόνια εκείνα ήταν πολύ καλά όμως για την περιοχή εδώ πέρα, γιατί υπήρχε πλούτος, ήταν μια πολύ καλή γειτονιά. Με αποτέλεσμα όλες οι επιχειρήσεις που υπήρχαν να αναπτύσσονται. Και έτσι και αυτό το μαγαζί αναπτύχθηκε μέχρι ένα σημείο, ώσπου φτάσαμε στο ζενήθ του και αλλάξαμε επάγγελμα για κάποια χρόνια, γι' αυτό έμεινε και στάσιμο πώς το λέει, σαν επιχείρηση. Αλλά εντάξει, συνεχίζεται και όλα αυτά τα χρόνια έχουν περάσει από εδώ, διάσημοι ηθοποιοί, διάσημοι οτιδήποτε ζούσαν εδώ και πάμε και άνθρωποι που πήγαν σε άλλη. Φανταστείτε ότι μέχρι πουλούσε και αυτοκίνητα από εδώ, δηλαδή καινούργια αυτοκίνητα. Αλλά θέλω να σας πω πόσο διάλεξε ο κόσμος. Δηλαδή, ερχόταν παιδιά και δίνανε 2 δραχμές να νοικιάσουν μια ώρα ένα ποδήλατο, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση που δεν αγοράσουν ποδήλατο. Αυτό γίνεται με τα μηχανάκια, δηλαδή ακολούθησε η διαδικασία με τα μηχανάκια. Ερχόταν πελάτες με τις κοπέλες τους, νοικιάζανε μια ώρα, τις πηγαίνουν μια βόλτα και γυρνάγανε πίσω. Ήταν αδιανόητο δηλαδή τώρα να το σκεφτείς ότι κάποτε ο κόσμος θα νοικιάζει μηχανάκια για να κάνει βόλτα τη φίλη του, ξέρω εγώ. Καταλάβετε τέτοια πράγματα. Εντάξει, τώρα αλλάξαν εποχές, το μηχανάκι γίνει καθημερινότητα, είμαστε σε άλλο επίπεδο έχουμε φτάσει. Αλλά παραμένουμε εδώ πέρα και προσπαθούμε να κάνουμε τον κόσμο να τσουλάει. Τον όμορφο κόσμο, γιατί έχουμε και όμορφους πελάτες, καταλάβεις. Όταν ήμουν λοιπόν παιδί, ερχόταν εδώ πέρα, εγώ τα θαύμαζα τα μηχανάκια της μόνο. Και τότε πουλούσε και μοτοσυκλέτες ο πατέρας μου. Ήταν λοιπόν ένας πελάτης, ο οποίος αυτός ήταν ο παππούς, ήταν ναύαρχος. Υπήρχε πολύ χρήμα. Και είχε πάρει μια μοτοσυκλέτα, μεγάλη για την εποχή εκείνη, και φορούσε κάτι δερμάτινα, μια αγγλέζικη, ακόμα θυμάμαι και την μάρκα, έτσι, Lewis Leather λεγόταν η μάρκα, κάτι δερμάτινα που μοτοσυκλετιστικά τότε που δεν υπήρχαν, δηλαδή μόνο όποιος ταξίδευε στο Λονδίνο μπορούσε να τα φέρει. Αυτός λοιπόν είχε ένα παρατσούκλι για το πόσο καλά οδήγαγε που το λέγανε γλιστρίδα. Δηλαδή γλιστρούσε τόσο πολύ μέσα στα αυτοκίνητα που του είχαν βγάλει παρατσούκλι γλιστρίδες από την ταχύτητα που οδηγούσε. Αυτός λοιπόν που τον είχα ένταλμα εγώ σαν παιδί, μετά από 10 χρόνια, αφού έμπλεξε με τα ναρκωτικά, είμαι μια μέρα εδώ και έρχεται εδώ απ' έξω, δεν είχε πια μοτοσυκλέτα. Όταν τον είδα πως ήρθε στην κατάσταση που ήταν, με μπατζάκια σηκωμένα, με πόδια ανοιγμένα, με τέτοια, έπαθα ταραχή. Είχαμε μια καρέκλα λοιπόν στο γραφείο, μπαίνει μέσα, χαιρετά την πατέρα μου και κάθεται στην καρέκλα. Και μόλις έφυγε του μπαμπά, την καρέκλα την πετάμε τώρα, του λέω. Δηλαδή, από εκεί που το θαύμαζα, τον είδα έτσι ταλαιπωρημένο με τα ναρκωτικά, που έπαθα σοκ, καταλαβαίνεις, σου λέω, έτσι. 73, 75 και πέρα. Το 77 ήταν, ήμουν εγώ έφηβος τέλος πάντων, και αυτός ήταν 10 χρόνια μεγαλύτερος. Μετά ξέμπλεξε όμως, έγινε ψιλοκαλά. Τον είδα στον Πέδον, είχε κάνει και παιδί με μια γυναίκα. Τον βέβαια ήταν καλά, εννοούμε τώρα για να πάσει όπως ήταν πριν. Ο χρός, ξέρεις, αλλά περπατούσε κανονικά, ήταν δηλαδή. Είχε, εντάξει, εννοούταν ότι ήταν πρώην χρήστης, αλλά είχε καταφέρει και κάνει και παιδί και τότε ήταν στο νοσοκομείο και τυχαία βρεθήκαμε εκεί πέρα, δηλαδή χρόνια. Εντάξει, τώρα δεν τον ξαναδεί, αλλά θέλω να σου πω, δηλαδή μια μικρή ιστορία πώς από τα πολλά λεφτά μπορεί να μπλέξεις πολύ εύκολα με ουσίες οι οποίες καταστρέφουν τη ζωή, ας πούμε. Ο γιος τον λέω να κάνει άλλη καριέρα, αλλά δεν με ακούει. Τι καριέρα? Το λένε και οι πελάτες. Πες μια καλησπέρα, παιδιά. Ο γιος όλοι του λένε να πάει να γίνει τραγουδιστής και όπερα και ραδιόφωνο έχω ακούσει και ό,τι μπορείς να φανταστείς έχω ακούσει. Το λένε οι ίδιοι πελάτες, δεν τα λέω εγώ. Ναι, αλλά ο γιος τι θέλει τελικά? Ναι, δεν ξέρω τι θέλει ο γιος, ότι οι πελάτες που τα πάνε που είναι λίγο του καλλιτεχνικού χώρου του πάνε για κάτι νούμερα που εγώ τα άκουσα και πέσα στην καρέκλα εκείνη. Και λέω, παιδί μου, πώς πρέπει να πας, θα ακούσει λίγα και τα ξεβιδώνεις μήνες. Τέλος πάντων, θα δούμε, είναι το project άλλο. Θα δούμε, ό,τι είναι για καλύτερο, τέλος πάντων. Ναι. Διαφορετικά θα είμαστε εδώ. Θα έχω την κόρη μιας πελάτης που θα καμπαράει μηχανάκι και θα βρει το μηχανάκι να φτιάξει πως το πάνε όλοι καλά, δηλαδή. Λοιπόν, αυτά.